σύγχρονης τέχνης και την επιρροή που ασκεί σε όλους. Ακόμη, στην εποχή που ζούμε, η ψυχαγωγία που προσφέρουν τέτοιου είδους θεάματα είναι πιο σημαντική από ποτέ, καθώς συμβάλλει στην ψυχική υγεία του ανθρώπου και βοηθά το πνεύμα και το σώμα. Ορισμός θεάτρου. Με τον όρο θέατρο εννοούμε την παραγωγή απεικονίσεων και συμβάντων, παραδοσιακών ή φανταστικών, ανάμεσα σε ανθρώπους με σκοπό την στέφηση και την επιμόρφωση των θεατών. Θέατρο αποκαλείται επίσης ο ειδικός χώρος, στον οποίο συγκεντρώνεται τακτικά κόσμος για να παρακολουθήσει κάποιο θέαμα ζωντανό. Δεν κάνουμε θέατρο για το θέατρο. Δεν κάνουμε θέατρο για να ζήσουμε. Κάνουμε θέατρο για να πληθεί ο θέατρο ως μορφή τέχνης. Δίνει τη δυνατότητα να συνεχτούμε, να συγκινηθούμε, να αγγίξουμε ο ένας τον άλλον, να νιώσουμε μαζί μια αλήθεια. Να έχετε διαλέξουμε το θέατρο σαν μορφή εκδήλωση του ψυχικού κόσμου. Ορισμός του κινηματογράφου. Ο κινηματογράφος αποτελεί σήμερα την αποκαλούμενη κέρδη τέχνη. Αρχικά εμφανίστηκε περισσότερο σε μια νέα τέχνη αναγραφής κίνησης και οπτικοποίησης. Όπως δηλώνει και ο ίδιος όρος, κινηματογράφος και κίνηση συγγραφή. Σύμφωνα με τον μεγάλο σκηνοθέτη Άκη Μεντογιά, είναι το καλύτερο μέσο να πλησιάσει στην υποστηρία του θεάτρου. Οι ρίζες του θεάτρου φτάνουν στο μακρινό παρελθόν, στις θρησκευτικές τελετουργίες των πρώτων κοινωνιών. Μαζί με τα πρώτα βήματα της ανθρωπότητας γεννήθηκε ο χορός, που ήταν η πρώτη θεατρική πράξη. Από τότε κιόλας συναντάει καμία σύγκριτο τραγούδι και χορούς προς τιμή ενός θεού που ερμηνεύονται από ιερείς και πιστούς. Η πρώτη μεγάλη θεατρική εποχή στην ιστορία του πολιτισμού θεωρείται ο 5ος αιώνας π.Χ. στην Ελλάδα. Η ιστορία του κινηματογράφου. Ο κινηματογραφικός ξεκίνησε ως πείραμα των επιστημόνων του 19ου αιώνα για να αναδειχθεί σύντομα ως υποφιλέστερο μέσω της ψυχαγωγίας του 20ου αιώνα. Η πρώτη αναφορά που έβγαλε επικίνδυνο στον κινηματογράφο ήταν το 1878 με τον Βρετανό Έντουαρντ Μάλμπραϊτ, ο οποίος είχε καταφέρει να εφαρμόσει την διαδοχική φωτογράφηση απεικονίζοντας την κίνηση ενός αλόγου, ενώ ο Γάλλος Etienne Marie φωτογράφησε το πέτα πάνω στο Στη συνέχεια της ιστορίας του κινηματογράφου. Η μεγαλύτερη όμως και σημαντικότερη εξέλιξη ήταν η γύμνη του κινηματογραφικού, που πραγματοποιήθηκε στα τέλη του 1980 από τον William Dickens, ο οποίος εργαζόταν σαν εργαστήριο του Thomas Edison. Το κινηματοσκόπιο, που παρουσιάζεται στην παρακάτω εικόνα, αποτελούσε μια μηχανή προβολής που δίνει τη δυνατότητα να προβάλλει την ταινία και να μονοθεατεί, εφόσον η προβολή γινόταν μέσα σε ένα κουτί. Έτσι, μόλις λίγα χρόνια αργότερα, τα αρχικά μονόλιμπα κλιμάκια εξελίχθηκαν σε ταινίες μεγάλου μήκου. Μέσα στα 30 χρόνια, ο Ιταλός κινηματογράφος έγινε ομιλών και το Hollywood κατέλαβε την πρώτη θέση στην παγκόσμια παραγωγή. Η εμφάνιση του κινηματογράφου στην Ελλάδα. Στην Αθήνα, μέχρι το 1920, ο κινηματογράφος ήταν ένα πολιτιστικό γεγονός. Διαφορές κινηματογράφου στην Αθήνα. Στο θέατρο, τα δρόμενα διαδραματίζονται εκείνη τη στιγμή, ενώ στο κινηματογράφο οι σκηνές έχουν χειριστεί αρκετότερο πριν την προβολή. Στο θέατρο, τα σκηνικά είναι κατασκευασμένα ειδικά για την ταινία, ενώ στον κινηματογράφο το οποίο μπορεί να γυρίζουν κάθε στιγμή σε διαφορετικά μέρη. Στο θέατρο, το κοινό συμμετέχει είτε έμεσα με κάποια φυσική αντίδραση, είτε άμεσα. Στο θέατρο, οι σκηνές και η μουσική δεν είναι μονταρισμένες, αλλά ζωντανές. Κάθε θεατρική παράσταση είναι μοναδική, καθώς το κοινό επηρεάζει άμεσα την ποιότητά της. Η ταινία παραμένει ίδια και αναλύωτη στον χρόνο, ως προς την καλλιτεχνική της αξία, ενώ η θεατρική παράσταση είναι ανεπανάληπτη και ως προς την ημέρα του. Παρά τις διαφορές, οι ομοιότητες είναι ότι και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει χρέωση για την είσοδο του καθενός στον χώρο. Υπάρχει επίσης και πληθώρα ταινιών ή παραστάσεων, μόνο που στο θέατρο μια καλή παράσταση με πωλήσει μπορεί να πετύχει την επόμενη μεταφορά θεατρικού έργου στην κινηματογράφο. Η οδήμα μικροσκόπηση μιας ζωντανής θεατρικής παράστασης με μια κάμερα που αποτυπώνει την οπτική γωνία ενός θεατή είναι κουραστική. Καθώς η από μακριά παρακολούθηση της κινητικής δράσης σε μια οθόνη δεν επιτρέπει την ενεργοποίηση του μηχανισμού επιλεκτικής αντίληψης. Η κινηματογραφική καταγραφή μιας θεατρικής παράστασης. Η εναλλαγή οπτικών γωνιών και οι κινήσεις της κάμερας εισάγονται ένα νέο ερμηνευτικό επίπεδο, μια καινούργια καινούργια μη θεατρικά χρηματικά και εκφραστικά μέσα. Στην περίπτωση της κινηματογραφικής μεταφοράς μιας θεατρικής παράστασης, δεν είναι δεσμεύσει να περιηγείται από την αρχή μέσα από τους κινηματογραφικούς κώδικες. Ο William Shakespeare του κινηματογράφου. Η πρώτη εμφάνιση κινηματογραφικής πλαστικής βασισμένη σε έργο του Shakespeare καταγράφεται τη δεκαετία του 1890. Πρόκειται για την ταινία King John του 1899 με το γνωστό σεξπυρικό ηθοποιό Herbert Spencer. Από το 1929
ταινία, την πρώτη μίληση της κινηματογραφική ταινία του έργου «Κειμένο Μυστηρίας», έπρεπε να αντιμετωπιστεί το ζήτημα της εξωτερικής γλώσσας και της έκτασης του κειμένου, δηλαδή της αποτύπωσης του εξωτερικού κειμένου σε μια αποδεκτή ακαδημαϊκή γλώσσα. Στη δεκαετία του 1930, το τεχνικό παράδειγμα είναι η μεταφορά του ονείρου καλοκαιρινής νύχτας, μια πολύ όμορφη τεχνολογία που έθεσε στοιχήματα και την αξιοποίηση της τρέχουσας αισθητικής ως μέσο για να συμπεριφερθεί η ατμόσφαιρα ενός ιστορικού σεξπυρικού κειμένου. Η δεκαετία του 1960 προφανίστηκαν οι σκηνοθέτες δημιουργοί, οι οποίοι προσπαθούν να μερέσουν το θεατρικό και το δραματικό χρόνο του σεξπυρικού κειμένου και να τοποθετήσουν το μύθο εκεί που τους εξυπηρετούν οι προτινόμενες στοιχείες. Ο κινηματογράφος είχε βρει έναν τρόπο να αξιοποιήσει αυτή την υψηλή δημιουργία χρησιμοποιώντας τα δικά του μέσα αλλά και τα μέσα που του προσφέρει του θέατρο. Σύμφωνα με την κινηματογραφική ιστοσελίδα του ίντερνετ, έχουν σκηριστεί και τον κινηματογράφο και την τηλεόραση γύρω στις 700 μεταφορές έργων στο 2006. Παραδείγματα όπου παραστάσεις του teatru έγιναν ταινίες στην κινηματογράφο. Η ταινία Αμαντέους εμφανίζεται τη ζωή του Μότσαρτ στη σκηνοθεσία μιας φόρτης. Το σενάριο της ταινίας, το οποίο έφτασε ο Πίτερ Σάφερ, είναι βασισμένο στο ομώνυμο θεατρικό του Σάφερ, που με τη σειρά βασίστηκε στο θεατρικό έργο του Αντώνιο Σεριέλου. Η ταινία του Λούρμαν είναι μια μοντέρνα διασκευή του πασίγνωστου έργου του Σέξπιρ με πρωταγωνιστές του Λεωνάρντο Ντικάπριο και του Κλέρι Ντέινς. Η συγκεκριμένη διασκευή προκάλεσε μεγάλη εντύπωση καθώς ο σκηνοθέτης βάζει το μας από το τεχνικό σήμερα στην πόλη Βερόνα Μπίτς του Ρήμα. Τώρα, η γνωστή σε όλους τραγωδία του Ευρυπίδη γίνεται ταινία από τον Κοχάρη Χαμογιάννη με τις Κάρτιν Πέπου, Βανέσσα Ρέγκρέι και Ειρήνη Παπάκου. Σε αυτή ιστορείται η τύχη των γυναικών μυστρίας, οι οποίες μετά την ύπαρξη πόλης του Κολοσσέης προορίζονται να γίνουν δούλες και ανθρώπους. Το Σλόι ξεκίνησε ως θεατρική παράσταση και στη συνέχεια έγινε ταινία με τον Λόρενς Ολίβιερ και τον Μάικλ Κέιν. Το 2007 βγήκε το remake. Παραδείγματα κινηματογράφου του θέατρου. Το θεατρικό έργο του Άλμπερτ Όστρεμέγγερ, «Οι ζωές των άλλων», που βασίζεται στην πολυγραφημένη αριστοκρατική γερμανική ταινία του Φλόριαν Φέγκερ Ντόνεσμαρ, ανέβηκε για πρώτη φορά στην Ελλάδα το 2012. Η Μαρία Ζουβά είναι η Ελληνίδα Μέρκη στη μεταφορά του πασίγνωστου κινηματογραφικού δράμα εναντίον γράμμα στην ελληνική σκηνή, το ελληνικό κινηματογράφο και το θέατρο. Τα θέματα των πρώτων ελληνικών κινηματογραφικών ταινιών στις αρχές του 20ου αιώνα, αλλά και των κινηματογραφικών ταινιών αργότερα, ήταν στην ταινία «Εξαρματικατές» του 1945, ο Ορέστης Γλάσκος χρησιμοποιεί στοιχεία του παλαιού θεατρικού μελοδράματος, όπως η συνδυασμό στο ψέμα και αρρώστια. Μια τέτοια μεταφορά είναι και η απαρχιστή των Αθηνών του 1950, μεγάλη θεατρική επιτυχία του 1920, επιβεβαιώντας πολλά θεατρικά στοιχεία όπως η μουσική. Κατά τη μεταπολεμική περίοδο, το θέατρο και ιδιαίτερα η επιθεώρηση συνέβαλε στην μεταβίβαση των στοιχείων του λαϊκού πολιτισμού στην κινηματογραφικό χρόνο. Έτσι, παρατηρούμε στην κοινωνική γραφή να χρησιμοποιείται ένα στερεότυπος θεατρικός τρόπος όρασης, παραπετραμένο μονοπλάνο συγκάνης και μετοχή λήψη με σκοπό να γνώσει καλύτερη ζώνη. Στην αφήγηση παρατηρούμε έντονα τα στοιχεία της υποκολικότητας με παραλαμβανόμενα θεατρικά θέματα. Και τώρα θα δούμε ένα βίντεο το οποίο περιγράφει το πώς δημιουργήθηκαν τα σκηνικά της ταινίας Άννα Καρένινα και εξηγούν γιατί επιλέχθηκε μια σκηνή θεάτρου για να γυριστούν οι περισσότερες σκηνές. I wanted to give the story a whole new life. The rules of a period film have a complete break. This is taking the style of Wishing to myself that I could just set the film in one location, and this gave me the idea to set the majority of the film in a theatre. when we got to it energized everyone. We built this enormous mid-19th century theatre set, and it became this magical space. The first time I was in the theatre was the father was there and we see the pictures. What is the point in doing it safely, and what's the point in doing it if you're not totally challenged by it? I think it's journal actually. You don't have rules, but she's a 60, so it means you can be much freer to film it. You said it on the sets, and now as the only word on it, as you leave the set as a new team coming in, just like a 24-hour factory film. They should all have on song, just with lighting or with walls to create different spaces inside of it, and each one of them is completely unique. The ones that are the big set pieces are the easier ones to do. That you're required to use your imagination. So it's always a space that totally changes, just like that with an ice rink.
The puppet theatre, graphic, was a crazy, beautiful, hand-made world, and that's what we try to create with this film. We are in a world that offers itself up as unreal. In fact, it's almost magical and fantastical. We know that our imagination is confused, we know that reality is going to be suspended, but I think ultimately we're trying to hold a very beautiful mirror up to life. Οι δύο τέχνες του κινηματογράφου και του θεάτρου σχετίζονται άμεσα μεταξύ τους και κάθε μήκη να διδάξει πολλά στην άλλη. Μέσα από τις ιστορίες που μας διηγούνται συνεχίζουν να ελκύουν χιλιάδες ανθρώπους, γιατί όπως κάθε τέχνη έχουν κάτι να μας πούν. Και τέλος, και οι δύο τέχνες, ως αναπόσπαστα κομμάτι του πολιτισμού, έχουν τη δύναμη να επιδρούν στις συνειδήσεις, να προβληματίζουν, να διαβλάβουν το ήθος και το χαρακτήρα των θεατών και να συμβάλλουν στην υπέρβαση του χάσματος μεταξύ των λαϊκών στρωμάτων και του πολιτισμού.